Καλησπέρα σε όλους. Ένα καινούριο βίντεο της Χάντιμπραντ και της Κατερίνας Λιβανού που είμαι εγώ ξεκινάει σήμερα. Και μάλιστα αυτό το βιντεάκι ήθελα πάρα πολύ να το δείτε, γιατί αν είσαι μία αρχάρια που ξεκινάς τώρα να πλέκεις, είναι ιδανικό τσαντάκι. Κοιτάξτε να δείτε τι εννοώ. Είναι έτοιμο το μισό. Και κοιτάξτε μια όμορφιά. Πόσα πράγματα έχετε να κάνετε. Να πλέξουμε γύρω-γύρω, αυτό είναι όλο. Και βήμα-βήμα μαζί θα το δούμε. Δείτε το εδώ στα καινούργια χρώματα της Χάντιμπραντ. Δείτε μια ομορφιά. Δείτε ένα ωραίο καλαθάκι που πραγματικά θα το φτιάξει και όποια δεν ξέρει. Εννοείται ότι η πλέξη θα είναι λίγο πιο διαφορετική. Ένα άρρηχτο πονηρό, όπως το λέω. Δεν θα είναι ένα απλό άρρηχτο, αλλά είναι άρρηχτο. Τόσο απλό. Αυτή είναι η ομορφιά που θα δούμε σήμερα. Είναι το καλαθάκι το στρογγυλό της Χάντιμπραντ και εσείς και εγώ θα το φτιάξουμε μαζί σήμερα. Και πάμε να δούμε λοιπόν τα υλικά του που είναι απλά και όμορφα. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε για αυτό το όμορφο καλαθάκι. Καταρχήν, ένα καλαθάκι στρογγυλό της Χάντιμπραντ, βλέπετε. Και μάλιστα με τα καινούρια του υλικά, που είναι αυτό το πλεχτό δέρμα πανέμορφο. Ένα χεράκι θα βρείτε μαζί μέσα στο kit, είναι το κοντούλι, μπορεί να βάλετε και πιο μακρύ εσείς. Έχει δύο ωραία δερματάκια μπουκονάκια για το πλάι. Δύο ημίκυκλα, έτσι τα λέμε τα μεταλλικά. Ένα κορδονάκι για να το σφίξουμε και φυσικά το αγαπημένο νήμα κατενέλα, που εδώ διαλέξαμε να κάνουμε το ωραίο, το κίτρινο, το πολέντα, αυτό το αχνό χρώμα με το φιστική λαδί βενέτα. Έτσι λέγεται αυτό το δέρμα και είναι η καινούρια συλλογή της Χάντιμπραντ σε πολύ ωραία χρώματα. Σε χρώματα που ταιριάζουν με το παντόνε της εποχής, με τα ρούχα που θα φορέσετε, με τα νήματα που έχουμε βγάλει. Γενικά πολύ χρώμα, κορίτσια, για να αρχίσουμε να χαμογελάμε όλοι μαζί. Πάμε όμως να σας πω ότι θα χρειαστούμε και λίγα βελονάκια ακόμα που τα ξέχασα γιατί μιλάω πολύ. Λοιπόν, για το καλαθάκι μας θα χρειαστούμε το νούμερο 3,5 όπως και στους πάτους για να ξεκινήσουμε. Εδώ θα είναι η μοναδική φορά που θα χρησιμοποιήσω για τον κατενέλα το νήμα το νούμερο 5 και όχι το 4 το εργονομικό. Το 5 γιατί η πλέξη αυτή τραβάει από κάτω, δηλαδή μαζεύει λίγο, άρα θέλουμε να το πλέξουμε λίγο πιο αραιά, αλλά θα βγει σφιχτά. Το βλέπετε πως είναι το έτοιμο. Θα σας δείξω λίγο ότι εδώ θα χρειαστούμε και ένα ωραίο κατσαβιδάκι για να μπορέσουμε να βάλουμε τα μεταλλικά τελειώματα που βλέπετε εδώ. Αυτά εδώ τα ωραία. Να το δούμε και αυτό μαζί. Εννοείται ένα ψαλιδάκι, εννοείται λίγη φόδρα, θα δούμε και τη στρογγυλή φόδρα μαζί. Πω έχουμε δουλειές, όχι αστεία. Όχι αστεία, έχουμε δουλειά σας λέω. Το έλεγα για εύκολο, αλλά κοιτάξτε πόσα υλικά έβγαλα πάλι. Δεν μαζεύομαι. Λοιπόν, θα τα πάω όλα στην άκρη. Θα κρατήσω αυτές τις δύο ομορφιές. Δείτε λιγάκι ένα συνδυασμό. Δείτε λίγο αυτό το πολέντα με το φιστικό λαδί πως πάει. Πω παιδιά, έχω τρελαθεί. Έχω ξεκινήσει νέους έρωτες ξανά. Δεν μπορώ να σταματήσω να πλέκω τα νέα υλικά. Και πού τα δείτε τα επόμενα βίντεο τι έχετε να δείτε. Θα τρελαθείτε. Πάμε γιατί μιλάω πολύ. Μιλάω πολύ μου λένε τα αγόρια μου. Λοιπόν, νούμερο 3,5 βελονάκι της Χάντιμπραντ. Ξεκινάμε. Συγγνώμη και για το λαιμό μου, αλλά έχω μιλήσει πολύ αυτές τις μέρες και έχει κλείσει λίγο. Δεν τραγούδαγα. Λοιπόν, προσέχτε τι κάνουμε εδώ. Πώς θα ξεκινήσουμε. Το καλαθάκι είναι στρογγυλό. Είναι εύκολο λοιπόν. Εδώ είναι το γαζί που ας το πούμε ότι είναι το πίσω μέρος. Έτσι μπορείτε να το πάρετε κι εσείς για να είστε σίγουρες. Και θα βάλετε μπροστά αυτό. Έτσι έχετε τρόπο λοιπόν να το ταιριάξετε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Θα κάνω αλυσιδάκια γιατί μου αρέσουν καλύτερα σε αυτή τη τσάντα. Θα σας το ξεκινήσω από εδώ που με βολεύει. Λοιπόν, βάζουμε το βελονάκι μας με το νήμα, βλέπετε, όπως θα κάναμε και σε ένα πάτο. Δείτε πόσο εύκολο μπορεί να γίνει. Προτίμησα να κάνω γαϊτανάκια την πρώτη σειρά και όχι άρρηκτα, γιατί δείχνει πιο ωραία. Δείτε και την έτοιμη, τι όμορφη και minimal δείχνει,
που δεν έχει από κάτω τα άρεχτα. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ, παίρνουμε το βελονάκι και γυρνάμε ωραία. Δείτε και στις αρχάριες πώς γίνεται. Θα το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Ελάτε να δούμε μερικά ωραία γαϊτανάκια. Κοιτάξτε, το πήρα, βλέπετε έχω 2 θυλάκια. Γυρνάω λίγο το βελονάκι μου για να μπει και να γίνει ωραίο το γαϊτανάκι μες στην τρυπούλα. Βλέπετε, τα θέλουμε όλα ίδια τα γαϊτανάκια εδώ. Γιατί θα φαίνονται, δεν είναι στον πάτο. Θα το κάνω αυτό το βίντεο όσο μπορώ πιο απλά και αργά, γιατί θέλω πραγματικά τα κορίτσια που δεν ξέρουν να πλέκουν να ξεκινήσουν να πλέκουν μαζί μου και με αυτό το τρελό ωραίο τσαντάκι. Είναι ιδανικό. Το ξεκινάω και στα μαθήματά μου πολλές φορές, τις αρχάριες με αυτό το τσαντάκι. Λοιπόν, βλέπετε, θα πάμε λοιπόν περιμετρικά γύρω-γύρω, ωραία άρεχτα, ισομερές να είναι, τραβάμε το βελονάκι, κάνουμε ίδια κίνηση πάντα. Όπως σας είπα και πριν, μπορούσε να γίνει και άρεχτα, αλλά μου αρέσει αυτό το αποτέλεσμα γιατί είναι ήδη το δέρμα από κάτω σαν μπλεγμένο, το φιστική βενέτα, και γι' αυτό ήθελα από πάνω να είναι πιο minimal. Όσες πλέκετε ξέρετε εννοώ, το αποτέλεσμα αν έκανα άρεχτα για αρχή θα ήταν διαφορετικό από αυτό. Λοιπόν, και προχωράμε έτσι μέχρι να κλείσουμε τον κύκλο και εκεί θα κόψουμε και το νήμα μας. Μου αρέσει που το φτιάξατε. Μπράβο σε όλες σας. Άντε και φτάνουμε στο τέλος με τα γαϊτανάκια μας, τελειώνουν οι τρυπούλες μας. Δείτε πόσο όμορφο και εύκολο είναι. Εδώ. Πάμε να σας δείξω και το κλείσιμο τώρα. Εδώ μια τρυπούλα μας έμεινε. Και φτάσαμε στον κύκλο μας. Εδώ λοιπόν θα τραβήξουμε, θα βγάλουμε το βελονάκι μας, θα κόψουμε το νήμα μας. Θα το δείξω πολύ απλά για να μπορέσετε να το φτιάξετε. Βλέπετε, το τράβηξα. Έχω λοιπόν τώρα αυτό. Δεν θα το κάνω με το βελονάκι, θα το κάνω με τη βελόνα μπετονιά για να μπορέσω να σας το δείξω. Λοιπόν, δείτε με. Γίνεται και με το βελονάκι. Είμαστε εδώ. Μπαίνουμε στο πρώτο γαϊτανάκι που είχαμε φτιάξει. Εδώ. Με είδατε? Ξαναπάω εδώ στο τελευταίο μου και μπαίνω και μέσα στην τρυπούλα. Δείτε, και έφτιαξα ένα θυλάκι ακόμα. Πόσο πιο απλό να γίνει, πόσο πιο όμορφο. Κάνουμε έναν ωραίο κόμπο εδώ, γιατί από εδώ θα ξεκινήσει όλη μας η τσάντα. Και φυσικά στερεώνουμε με το βελονάκι ή με την μπετονιά. Θα σας το δείξω με την μπετονιά για να είναι εύκολο για όλα τα κορίτσια. Και στερεώνουμε από μέσα, σαν να ράβουμε πάρα πολύ καλά τις ακρούλες αυτές. Βλέπετε? Όσο πιο μέσα μπορείτε. Καλά, και από εδώ και από την άλλη. Εγώ τώρα θα το αφήσω, εσείς θα το πάτε όσο μπορείτε πιο μέσα και πιο νοικοκυρεμένα. Και πάμε να δούμε τώρα τα ωραία του. Λοιπόν, αυτή η τσάντα για να βγει τόσο όμορφη και με αυτό το άνοιγμα που βλέπετε, τα ανοίγματα θα γίνουν απευθείας εδώ στα γαϊτανάκια που βάλαμε. Πάμε λοιπόν να σας δείξω και θέλω για την πλέξη αυτή, τα ανοίγματα θα τα κάνω όλα σε μία σειρά. Αν κάναμε από πάνω άρρηκτο, αν κάναμε μια απλή πλέξη, θα μπορούσαμε να κάνουμε και 2 σειρές. Εγώ όμως, γιατί ήθελα αυτό το σχέδιο να ξεκινάει απευθείας από τη βάση που τελειώνει το δερμάτινο καλαθάκι, θα βάλω όλα τα ανοίγματα σε μία σειρά. Σας τα έχω υπολογίσει εγώ. Μη μου στεναχωριέστε καθόλου. Σας είπα λοιπόν ότι θα δουλέψω για το πλεκτό μου με νούμερο 5 εργονομικό της Hadimbrand, ενώ συνήθως το νήμα κατενέλα πλέκεται με νούμερο 4 εργονομικό. Ο λόγος είναι γιατί η πλέξη μαζεύει και θέλω λοιπόν να μου βγει ωραία, δεν θέλω να μαζέψει. Προσέχτε το αυτό. Θα ξεκινήσω πάλι από εδώ που θα είναι το πίσω μέρος και πάμε να δούμε τα ανοίγματα βήμα-βήμα, εσείς και εγώ. Παίρνω και μπαίνω μέσα στο θυλάκι, εδώ. Έχοντας αλλάξει βελονάκι τώρα μπορεί να μου φαίνεται λίγο σφιχτό. Δεν πειράζει όμως, ανοίγουν αυτά. Περνάω το πρώτο μου θυλάκι, το στερεώνω όπως λέμε, το κλειδώνω και μέσα εδώ κάνω και ένα δεύτερο άρρηκτο. 2 άρρηκτα λοιπόν σε αυτό το θυλάκι, 2 άρρηκτα θα κάνω και στο επόμενο θυλάκι. 1, 2. Αυτά είναι οι αυξήσεις που συζητάμε, αυτά που ακούτε αυξήσεις.
2 θα κάνουμε και στο τρίτο. Δύο και στο τέταρτο, 2 άριχτα μέσα στο θυλάκι το τέταρτο. Και στο πέμπτο θα κάνουμε 3 άριχτα. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 3. Τι κάναμε λοιπόν? Οι αυξήσεις μας λοιπόν είναι εναλλάξ μέχρι να τελειώσει ο κύκλος μας. 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα, 2 άριχτα για 4 θυλάκια. Σε κάθε πέμπτο θα βάζουμε 3 άριχτα. Και έτσι θα γίνουν όμορφες τα ανοίγματα και οι αυξήσεις μας για να κάνουμε μετά την πλέξη μας. Συνεχίζω λοιπόν με 2 άριχτα. 2 άριχτα και στο δεύτερο. 2 άριχτα και στο τρίτο. Εδώ. 2 άριχτα και στο τέταρτο. Και τι έχουμε τώρα? Στο κάθε πέμπτο λοιπόν θα βάζουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Συνεχίζουμε λοιπόν αυτό το μοτίβο μέχρι να ολοκληρωθεί ο κύκλος μας. Ωραία, ελάτε να το τελειώσουμε. Έχουμε 2 άριχτα να βάλουμε στα τελευταία 2 θυλάκια της βάσης. Ορίστε. Να το. Τελειώσαμε με τα ανοίγματα. Βλέπετε? Αυτό θα γίνει έτσι. Τώρα θα ξεκινήσουμε την ωραία μας την πλέξη. Αυτό το άριχτο, το διαφορετικό, το τσαχπίνικο, όπως σας είπα στην αρχή. Θέλω την προσοχή σας τώρα εδώ. Η πρώτη σειρά μπορεί να σας δυσκολέψει λίγο. Μόνο και μόνο γιατί μπορεί να μην βλέπετε σωστά πού θα μπείτε. Όσο ανεβαίνει θα είναι πολύ πιο εύκολο. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο θυλάκι. Καταρχήν να ξέρουμε ότι στα κυκλικά δεν κάνουμε κλείσιμο στις τσάντες, γιατί θα κάνει σημαδάκι. Άρα προχωράμε χωρίς να κλείσουμε την κάθε σειρά. Δεν κάνουμε δηλαδή βουβό, δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι στον αέρα, τίποτα από αυτά. Τα ξεχνάτε, ναι. Λοιπόν, εδώ είναι το θυλάκι. Εδώ θα μπαίναμε κανονικά για να κάνουμε ένα άριχτο ή όποια άλλη πλέξη θέλουμε. Προσέχτε με τι θέλω από εσάς. Θα μπείτε εδώ, θα πιάσετε αυτό εδώ το νεύρο, εδώ. Και εδώ θα κάνετε το άριχτο. Βάλουμε νήμα στο βελονάκι. Θα βγούμε και θα το κλείσουμε. Να το πρώτο. Πάμε στο επόμενο. Είμαστε εδώ το επόμενο. Αυτό το νεύρο εδώ που έχει, μπαίνουμε από κάτω, σαν να κάνουμε front post. Βάζουμε το νήμα μας. Και κλείνουμε το άριχτο. Πάμε στο επόμενο. Εδώ. Πάμε μέσα. Σηκώνουμε αυτό το νεύρο. Παίρνουμε το βελονάκι μας. Δείτε πώς το γυρνάω και όλο στο βελονάκι μου για να με βολέψει. Τα εργονομικά είναι ιδανικά για αυτή την πλέξη τώρα, γιατί σε βοηθάνε να γυρίσει το βελονάκι. Μπαίνουμε. Παίρνουμε νήμα. Τραβάμε. Εδώ. Γι' αυτό και πήρα το νούμερο 5. Να ανοίγει περισσότερο αυτά εδώ τα θυλάκια. Βλέπετε? Ορίστε. Προσέχτε μου να μην μου φάτε κάποιο θυλάκι. Βλέπετε? Γιατί μπαίνετε και πιάνετε το νεύρο. Αυτό εδώ τώρα είναι άπλεκο. Και θα μπω εδώ. Προσέχτε μην ξεχάσετε κάποιο. Εδώ. Μπαίνω, παίρνω νήμα. Σηκώνω τα δύο μου ωραία θυλάκια που έχω. Παίρνω νήμα και το κλείνω το άριχτο. Το τσαχπίνικο άριχτο, ας το πούμε. Να, εδώ. Ξαναμπαίνω, δεν έχουμε ούτε μέτρημα, δεν έχουμε κάτι άλλο εδώ, δεν έχουμε αλλαγή νήματος. Έχετε να προχωρήσετε όλη τη σειρά με αυτόν τον τρόπο. Μπαίνουμε εδώ στο νεύρο και κάνουμε άριχτο. Μπαίνοντας στο νεύρο. Ένα άριχτο μπαίνοντας στο νεύρο. Είναι πολύ σφιχτή, είναι πολύ στακάτη πλέξη και είναι ιδανική για το καλαθάκι.
Εύρο. Λοιπόν, και προχωράμε όλοι μας στη σειρά με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ξαναφτάσουμε στην αρχή του κύκλου μας. Από εδώ, γύρω-γύρω. Και θα δούμε σε λίγο και τη δεύτερη σειρούλα λίγο για να σας βοηθήσω. Γιατί έτσι πάει. Μέχρι πάνω έτσι θα πάει. Θα σας πω και τα μήκη σε λίγο. Λοιπόν, κορίτσια μου, και πάμε να την τελειώσουμε και αυτή τη σειρά. Και να πάμε από πάνω. Στον εύρο μας, το άρρηκτό μας, το κλείνουμε. Μας έχουν μείνει εδώ άλλο ένα. Και άλλο ένα μετά. Ορίστε. Εύκολο είναι, μη μου φοβάστε τίποτα. Όταν λέω εύκολο, εύκολο. Με το έτοιμο καλαθάκι θα δείτε πόσο ομορφιά είναι η τσάντα. Λοιπόν, βλέπετε, τελείωσα τη σειρούλα μου τώρα. Πάμε από πάνω να σας δείξω τι κάνουμε. Προχωράμε κανονικά και κυκλικά. Σε μπρεντρίτο, όπως έλεγε ένας φίλος Ιταλός. Σε μπρεντρίτο. Λοιπόν, πάμε. Μπαίνουμε εδώ. Κανονικά, από κάτω βλέπετε είναι το πλεγμένο. Εγώ θα μπω εδώ στον εύρο. Εδώ. Φαίνεται πιο εύκολα τώρα στην από πάνω σειρά. Το επόμενό μας είναι εδώ. Βλέπετε πόσο πιο εύκολο είναι τώρα. Εδώ. Κάνουμε λίγο ακόμα. Πηγαίνει λιγάκι η σειρούλα από κάτω. Βλέπετε κάνει αυτό εδώ το κυματάκι, αυτές τις γραμμούλες. Εδώ, κοιτάξτε, εδώ, στον εύρο. Πρέπει να βρούμε όνομα για αυτή την ωραία πλέξη. Εγώ το έχω ονομάσει τσαχπίνικο άρρηκτο. Δεν βρήκα άλλη. Σκεφτείτε κι εσείς. Γράψτε μου από κάτω σε σχόλια. Πείτε μου πώς να το ονομάσουμε αυτό. Τσαχπίνικο άρρηκτο μου ήρθε εμένα. Και μ' άρεσε αυτή η πλέξη γιατί ήθελα με το καλαθάκι που είναι σαν μπλεγμένο. Είναι σπλεγμένο το δέρμα, δηλαδή είναι τα καινούρια μας κομμάτια. Να δείχνει και από πάνω το ίδιο πλεχτό, σαν να είναι ψαθή. Σαν την ψάθα που πλέκαν οι παππούδες παλιά. Λοιπόν, αυτό συνεχίζουμε κορίτσια, είναι το ίδιο πράγμα μέχρι επάνω. Τώρα όμως θέλω να σας δείξω λίγο τα μυστικά της, τα μικρά, πώς θα κλείσουμε. Λοιπόν, προσέχτε με λίγο. Η πλέξη αυτή αν δείτε είναι ωραία και από μέσα. Εμείς θέλαμε όμως απ' έξω να φαίνεται αυτό εδώ. Βλέπετε που δείχνει πλέξιμο. Ανεβαίνουμε μέχρι επάνω έτσι ακριβώς. Πάμε λίγο να τη μετρήσουμε στην έτοιμη. Θα ξαναπιάσω το καλαθάκι αυτό, θα το χρειαστούμε κάπου, δεν μπορεί. Και να πάρω με ζουρίτσα και να σας δείξω όλα τα ωραία τα κολπάκια. Τι ομορφιά είναι αυτή ρε παιδιά. Τι ομορφιά που θα γίνει. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε. Το καλαθάκι αφήστε το. Κοιτάξτε λιγάκι τι έχω κάνει. Την πλέξη την έχω φτάσει μέχρι εδώ. Από εκεί που ξεκινήσαμε λοιπόν είναι περίπου στα 16 εκατοστά. Τι θέλω. Μπορείτε να συνεχίσετε μέχρι επάνω αυτή την πλέξη και να το τελειώσετε στα 18, δηλαδή έχουμε άλλα 2 εκατοστά, ή να κάνετε 3 σειρές άρρηκτο, με όλες ολοκληρώσετε την τσάντα, βλέπετε εδώ έχω κάνει άρρηκτο, εγώ 3 σειρούλες. Ο λόγος είναι ένας. Αν δείτε η συγκεκριμένη πλέξη, γιατί μπορεί να σας βγει σφιχτή, γυρνάει λίγο. Με το άρρηκτο θα σταθεροποιηθεί. Γι' αυτό το λόγο και μόνο κάνουμε το άρρηκτο. Για κανέναν άλλο λόγο. Άντε κι άλλος ένας να περαστεί εύκολα το κορδονάκι της. Δεν κάναμε τρυπούλες στο κορδονάκι, δεν χρειάζεται τίποτα. Ούτε κάνουμε κουμπότρυπα ούτε τίποτα. Μπαίνουμε μέσα από το πλεκτό και το περνάμε. Είναι τόσο απλό. Τίποτα. Σας λέω ειλικρινά, όποια είναι αρχάρια, αυτή τη τσάντα μπορεί να τη δοκιμάσει. Ένα άλλο καλό που έχει αυτή η τσάντα, αν είστε αρχάρια, είναι ότι ακόμα κι αν το πουγκάκι βγει πολύ μεγαλύτερο, σουρώνει. Δεν μας πειράζει. Όσο και να βγει, πες ότι σας βγαίνει 5 εκατοστά μεγαλύτερο, λίγο μικρότερο. Το μόνο που θέλω να κοιτάξετε να βγείτε ίδιο εδώ για να δείχνει ωραίο. Δηλαδή, το δέρμα μας από εδώ μαζί με το πλεκτό να μην στενεύει και να μπαίνει μέσα. Θέλει αυτό εδώ το φορμάρισμα. Και ο τρόπος που σας έδειξα είναι πραγματικά για αρχάρια. Ακούστε με και ακολουθήστε με. Θα δείτε και όλα τα link από κάτω για να το βρείτε σε kit
με απίστευτους χρωματισμούς, γιατί πραγματικά αυτά εδώ από το εργαστήριο της Handybrand, μην ξεχνάμε όλα αυτά είναι ελληνικά, είναι εργαστήριο δικό μας, που τα σχεδιάζουμε όλα, είναι όλη η εμπειρία δική μας για αυτό το κομμάτι, για να ξέρουμε να βγάλουμε σωστά μοντέλα και τμήματα τσαντών που να μπορεί να τα πλέξει ο καθένας. Αυτό είναι όλο το μυστικό της Handybrand. Αυτή είναι η χαρά της Handybrand. Όλα είναι βαλμένα σωστά, να μπορείς να συνδυάσεις το δέρμα που είναι δικό μας, που σχεδιάζεται από μας, παράγεται από μας, μαζί με μενήμ. Ελάτε όμως να δούμε τα υπόλοιπα κομμάτια. Ας βγάλω αυτό το ωραίο χεράκι, δείτε λιγάκι κάτι ωραίους γάντους που σας διάλεξα. Δείτε λίγο, είναι πολύ ωραίο. Το χεράκι εγώ έχω προτιμήσει κοντό. Αν θελήσετε εσείς μπορείτε να το κάνετε μακρύ. Δεν υπάρχει, να μας το ζητήσετε. Το βγάζω για να δούμε δύο πράγματα εδώ. Το κορδονάκι από μας, θα έρθει το κορδονάκι, είναι μακρύ, πιο μακρύ από αυτό που έχω εδώ στην τσαντούλα. Δεν μ' αρέσει να βλέπω έτσι, θέλω να είναι όμορφο. Εκεί. Και θα έρθει μαζί με τελειώματα. Τα τελειώματα αυτά είναι με βιδούλες. 2 βιδούλες. Είναι πολύ ωραία, θα μπορούσαμε να βάλουμε από κάτω και φουντάκι. Δερμάτινο ίδιο χρώμα. Εδώ επιλέξαμε για να είναι πιο minimal, γιατί έχει αρκετό πλεχτό και το πλεχτό εδώ και το δέρμα μας, να βάλουμε αυτά εδώ τα τελειώματα και όχι φουντάκι. Άρα, ένας τρόπος για να το βάλετε είναι, περνάτε πρώτα το κορδονάκι από εδώ μέσα, κανονικά, όπου μπορείτε εσείς και σας αρέσει, βλέπετε, είναι πολύ εύκολο. Περνάμε εδώ, αφήνουμε εδώ, έχω αφήσει 1, 2, 3, 4, 5 και έχω μπει. Αφήνω πάλι 5 και έχω μπει. Αφήνω πάλι 5 και ξανά το ίδιο και βγαίνει. Εδώ λοιπόν μόλις τα περάσετε, έχει να περάσετε αυτό μέσα, θα πάρετε και ένα ωραίο κατσαβιδάκι, έχουμε και στη Handybrand που μπορείτε να αγοράσετε, αλλά σίγουρα στο σπίτι έχετε κάποιο, είναι ειδικό για βιδούλες. Ένα μικρό ωραίο κατσαβιδάκι ή ένα σετ, δεν μπορεί να μην έχει ο σύζυγος. Εκεί, το σφίγγουμε λίγο μέσα, βάζουμε εδώ ωραία τη βιδούλα μας. Λεπτοδουλειά αυτή, είναι σταύρο κατσάβιδο, βλέπετε, το κάνει αυτό εδώ, τις γωνιούλες, έχει μυτούλα σαν πυραμίδα. Το ίδιο είναι και η βίδα. Υπάρχουν και μαγνητικά που μπορούν να σας βοηθήσουν. Βάζουμε μέσα ωραία τη βιδούλα και κοιτάξτε τι ωραίο που θα γίνει. Φαίνεται αντρική δουλειά, σιγά τα δύσκολα είμαστε εμείς για πολύ περισσότερα να ξέρετε. Λοιπόν, άρα μπορείτε και έτσι, βάζετε και το άλλο όταν πια έχετε περάσει το κορδονάκι. Το σφίγγετε, το επόμενο είναι να ράψουμε αυτά τα ωραία μπουκονάκια με τον ίδιο τρόπο που ράβουμε οτιδήποτε δερμάτινο. Βλέπετε με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε. Το μπουκονάκι είναι εδώ με 2 τρυπούλες, άρα το περνάμε σε ένα σημείο πριν βάλουμε τη φοδρίτσα μας κάπως έτσι και περνάμε με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα μας. Και πριν το κλείσουμε φυσικά μπορούμε να βάλουμε και αυτό το ωραίο το ημίκυκλο που θα σας δώσουμε μαζί. Μπορείτε να βάλετε κρίκο μηχανισμό που ανοιγοκλίνει, γιατί υπάρχουν και κρικάκια που ανοιγοκλίνουν. Εξαρτάται τι χεράκι, τι διάθεση έχουμε, τι μας αρέσει. Στο kit πάντως θα βρείτε αυτά όλα τα μικρά υλικά μέσα, ζευγάρι, για να τα συνδυάσετε εσείς. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε να πούμε για αυτή την ωραία τσάντα. Θέλω να σας πω και λίγο για τη φόδρα της. Είναι κυκλική, είναι διαφορετική από τις υπόλοιπες. Όπα, συγγνώμη, έβαλα και λάθος χεράκι στην ωραία μου την τσάντα. Αυτή είναι η κίτρινη, αγόρια, μιλήστε. Λοιπόν, δείτε λίγο. Σας έχουμε διαλέξει και ωραίο εδώ τρούξ, βλέπετε. Ωραίο bulls. Θα το κλείσω πάλι αυτό το ωραίο μπροστά, να μην τη χαλάσω τελείως τη τσαντούλα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραία τσάντα. Λοιπόν, προσέχτε με λίγο τώρα. Εδώ είναι κυκλική η τσάντα. Αυτό που θέλουμε λοιπόν να δούμε είναι μαζί τη φοδρίτσα της έτσι, στα γρήγορα. Εσείς θα ανατρέξετε όμως λίγο και στο βιντεάκι με τις φόδρες, ναι. Η τσάντα αυτή δεν χρειάζεται στακάρισμα. Να πω και κάτι άλλο, δεν χρειάζεται δηλαδή καμβά, δεν χρειάζεται άλλο σκληρητικό. Να σας πω και ένα μυστικό αν ξεκινάτε τώρα. Δεν χρειάζεται και φόδρα. Λίγες φορές που το λέω. Το καλαθάκι το είδατε, είναι φοδραρισμένο και αν στεναχωριέστε ότι δεν θα τα καταφέρετε, δεν θα πάθει και κάτι να μην έχει φόδρα. Απλά είναι πιο ωραίο, μόνο για αυτό το λόγο. Πάμε λοιπόν να δείξουμε λίγο πώς θα κάνουμε μια κυκλική φόδρα, εύκολα και ωραία, για αυτό το μέγεθος. Λοιπόν, καταρχήν, το έχω κομμένο για να σας το δείξω τι κάνουμε. Έχουμε ένα κομμάτι που είναι ο κύκλος και ένα κομμάτι που είναι το σώμα. Τα έχουμε μετρήσει. Πάμε να δούμε πώς το μετράμε.
Έχουμε ένα κομμάτι φόδρα οποιοδήποτε, τα βάζω λίγο στην άκρη να σας δείξω πώς κόβω τον κύκλο. Είναι πολύ απλό. Πάνω το καλαθάκι, ας πάρω την έτοιμη, καλύτερα. Σε ένα σημείο να μην το χαλάσουμε. Και λίγο μικρότερο από τον κύκλο θέλουμε από το εξωτερικό, αλλά δεν πειράζει. Θα πάρω και ένα μολύβι, λέω, για σαπουνάκι. Τα μολύβια, τα σαπουνάκια τα ξέρετε. Λοιπόν, και ξεκινάμε εδώ και κάνουμε γύρω. Τόσο απλά. Για μία αρχάρια σας δείχνω τώρα. Ο πιο εύκολος τρόπος. Και λίγο μικρότερο, αλλά και μεγαλύτερο να βγει, δεν μας πειράζει. Γιατί προτιμάμε η φόδρα να είναι μεγαλύτερη παρά μικρότερη. Εδώ μπορώ να συνεχίσω και τον κύκλο μόνη μου, δείτε. Αν φαίνεται τώρα το σχέδιο. Βλέπετε, έχω κάνει γύρω και παίρνω το ωραίο μου το ψαλίδι και αρχίζω και κόβω τον κύκλο. Τόσο απλά. Αυτό τον κύκλο που έφτιαξα. Βλέπετε, εδώ. Θα το πάτε γύρω. Ωραία το ψαλίδι μας και θα φτάσετε να κάνετε όλο τον κύκλο. Δεν σας το τελειώνω, θα δείτε το βίντεο. Εγώ θα πάρω το έτοιμο τώρα, γιατί θέλω να σας δείξω το ένομα και λίγα πράγματα ακόμα. Σε αυτή τη τσάντα λοιπόν θα έχουμε αυτό το ωραίο το στρογγυλό και το σώμα. Το σώμα το μετράμε με την περίμετρο. Πάμε να δούμε. Η περίμετρος του λοιπόν, αν το μετρήσετε το τσαντάκι μας, εδώ, είναι 65. Εντάξει, κάπου εδώ το παίρνετε, στο φαρδί και στενό κομμάτι. Εδώ εγώ λοιπόν έχω ένα κομμάτι που αν δείτε από τα σημαδάκια που έχω βάλει, πάμε εδώ στα 65. Αυτό κάνουμε. Παίρνουμε λοιπόν λίγο μεγαλύτερο να είναι το ύφασμά μας, όπως έχουμε πει και στο βίντεο για τις φόδρες. Εδώ, βλέπετε που αφήνω περιθώριο, εδώ και εδώ. Αφήνω αυτό, απ' την άλλη αφήνω, κοιτάξτε, αυτό εδώ το κομμάτι και ενώνουμε μετά τον κύκλο για πάτο και το ίσιο κομμάτι. Παίρνω και την ωραία μου τη μπουτουνιέρα, δεν ξέρω πώς να την πω, πώς λέγεται, δεν θυμάμαι, κάπως λέγεται. Τι έχω κάνει, αυτό εδώ το κομμάτι το περιμετρικό, το σώμα, το έχω σχεδιάσει από μπροστά. Τον κύκλο από πίσω, βλέπετε, επίτηδες, δηλαδή ενώ το κόψα από εδώ και το σημείωσα, πήγα από πίσω μετά και το ξανά έκανα. Ο λόγος ποιος είναι, προσέχτε, όπως είναι εδώ το σημαδάκι, εδώ που φαίνεται κιόλας και το βλέπετε, κοιτάξτε πόσο απλό. Ελάτε να δείτε. Άρα, έχω σχεδιάσει λοιπόν τον κύκλο από την πίσω πλευρά της φόδρας και το μακρόστενο κομμάτι που είναι το σώμα από την μπροστινή. Πάω λοιπόν από εδώ, περνάω την καρφιτσούλα μου και πιάνω μαζί εδώ το σώμα. Βλέπετε? Και πάλι μπροστά. Έτσι λοιπόν όπως θα προχωρήσω και θα βάλω πολλές καρφιτσούλες, αυτό θα έρθει και θα γίνει έτσι, θα γυρίσει αυτό. Λοιπόν, αυτά με τη φόδρα. Εγώ λέω να μην φάμε άλλο χρόνο με τη φόδρα σε αυτό το βίντεο, το έχουμε κάνει αναλυτικά, μελετήστε κορίτσια μου όμορφα. Αυτό ήταν λοιπόν το στρογγυλό καλαθάκι της Handybrand και η πλέξη το τσαχπίνικο άρεκτο. Και ελάτε λοιπόν για να σας αποχαιρετήσουμε μαζί με το τσαντάκι, αλλά καθίστε να το φτιάξω κιόλας λίγο το άμυρο. Να σας αποχαιρετήσει σωστά, όμορφο, όχι άσχημο. Πώς το έχουμε κάνει εδώ, το είχα φτιάξει τέλειο, τώρα όμως δεν πήρε. Ωραίο. Ωραίο είναι, ό,τι και να κάνω, ωραίο είναι. Ό,τι και να κάνω. Δείτε ρε παιδιά μια ομορφιά. Δείτε τι φτιάξαμε μαζί χέρι-χέρι. Τσαντάρα κι αυτή με τα καινούργια υλικά της Handybrand. Έχει γεμίσει ο τόπος ομορφιά και χρώματα. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα Λιβανού, είναι το κανάλι της Handybrand, ήταν το τσαντάκι καλαθάκι. Δείτε στο link όλα τα υλικά σε kit και όλα για να μην παιδεύεστε πώς θα τα βρείτε. Και θα χαρώ να σας δώσω το επόμενό μου βίντεο. Και μην ξεχάσετε, πατήστε το κουδουνάκι εγγραφή και να σας έρχονται ενημερώσεις να βλέπετε κάθε νέο βίντεο της Handybrand και εμένα. Φιλάκια πολλά κορίτσια μου, γεια σας!